Εδώ Τουρκία, εδώ Κωνσταντινούπολη. Με την Άννα Ανδρέου Και το Δημήτρη Τριανταφύλου. Τι θα συζητήσουμε σήμερα, Άννα? Τι θα συζητήσουμε? Βία στα γήπεδα, γιατί ζει μαύρες μέρες το τουρκικό ποδόσφαιρο πάλι στην Τουρκία. Όχι ότι είναι η πρώτη φορά που γίνονται αυτά τα έσχη, αλλά ένα σοκ το παθαίνει κανείς από τις εικόνες που είδαμε. Και κοιτάξτε τώρα την εικόνα. 15η εβδομάδα του Super League στον αγώνα της Ankara Rizespor και ο πρόεδρος της Ankara στο τέλος του αγώνα κατέβηκε στο γήπεδο και γρονθοκόπησε τον διαιτητή. Ο διαιτητής πήγε στο νοσοκομείο, το Super League αναβλήθηκε επαόριστον, η χώρα έγινε άνω κάτω. Βία στα γήπεδα. Θα πρέπει να συζητήσουμε λιγάκι τι δεν πάει καλά στο τουρκικό ποδόσφαιρο, εφόσον, όπως είπες, δεν είναι η πρώτη φορά που συμβαίνει κάτι τέτοιο. Και υπάρχει ένα μεγάλο ερωτηματικό, γενικότερα και στην Τουρκία, μήπως θα το ποδόσφαιρο. Δεδομένου ότι έχουμε βία έτσι κι αλλιώς με αθλητικά γεγονότα στην Ελλάδα σχεδόν παράλληλα, είναι πρώτο θέμα εδώ στην Ελλάδα συνεχώς τι έγινε με τον αστυνομικό που κοντεύει να χάσει τη ζωή του το παιδί και εδώ πέρα που γίνονται ανακρίσεις να δούνε ποιοι ήταν πίσω από την φωτοβολίδα. Αλλά είναι ένα θέμα που σχεδόν παράλληλα είδαμε και στις δύο χώρες να βγαίνει στο προσκήνιο ο αθλητισμός, ο ποδόσφαιρος στην Τουρκία, οπαδική βία στην Ελλάδα. Κρίμα πάντως να γίνονται όλα αυτά και στη μία χώρα και στην άλλη. Κρίμα. Τώρα ας πάμε όμως στο επεισόδιο που συντάραξε η Τουρκία. Και τι έγινε έκτοτε, τι έγινε μετά αυτή τη γροθιά στον διαιτητή? Τι έγινε? Ο πρόεδρος της Ankara συνελήφθη και είναι στη φυλακή αυτή τη στιγμή μαζί με άλλους 3, όπως ανακοινώθηκε, και η Τουρκική Ομοσπονδία Ποδοσφαίρου έχει επιβάλει απαγόρευση για 5 αγώνες χωρίς θεατές και πρόστιμο 2 εκατομμύρια τουρκικών λιρών στην Ankara. Και ο ιδιοκτήτης της ομάδος, ο Φαρούκ Κοτζά, τιμωρήθηκε με 5ετή αποκλεισμό από το ποδόσφαιρο, κάτι που σημαίνει ουσιαστικά οριστική στέρηση δικαιωμάτων, επειδή η ποινή ξεπερνάει τα 3 χρόνια. Δηλαδή ποτέ πια δεν θα ασχοληθεί με το ποδόσφαιρο, αυτό σημαίνει. Μην λέμε ποτέ πια, γιατί βλέπουμε ότι εδώ πέρα είχε ανακοινωθεί επίσης αναβολή των επαορίστων αναβολή της Super League. Εχθές τι έγινε? Άλλαξε αυτή η απόφαση. Άλλαξε η απόφαση, ενώ αρχικά είπανε επαόριστον αναβολή του Super League, ωστόσο χθες συνήλθε πάλι η Τουρκική Ομοσπονδία Ποδοσφαίρου και αποφάσισαν να ξεκινήσουν οι αγώνες στις 19 Δεκεμβρίου, την ερχόμενη Τρίτη δηλαδή. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό το επεισόδιο, έτσι. Δηλαδή, έχω συγκεντρώσει μερικά βεβαίως από τα πιο σοβαρά επεισόδια στην Τουρκία που είχαν γίνει στο παρελθόν. Πριν πάμε σε αυτά τα επεισόδια, ας δούμε επίσης και ένα βίντεο που έχει γίνει viral αυτή την εβδομάδα. Με πρόεδρο άλλης ομάδας, τουρκικής ποδοσφαιρικής ομάδας, που κατέβηκε στα αποδυτήρια της ομάδας του για να ανεβάσει το ηθικό και έκανε μια ομιλία. Και νομίζω ο πρόεδρος της ποδοσφαιρικής ομάδας, Ali Beköy, και θα δούμε το βίντεο όπου θα καταλάβουμε ακριβώς τι τους είπε. Πάμε να το δούμε. Her şeyle savaş yaptım. Hep savaşımla beraber kazandım. Savaş yapan insanlar kazanır. Eğer bir insan savaş yaparsa, eğer bir insan ruhunu koyarsa, eğer ben bunu yapacağım derse, bak hakkınızı helal edin. Bak nasıl biliyor musun? Kırıldı. Bak bunu kim kırdı? Biz kırdık. Bunu biz kırdık. Biz o sahaya çıkıp galibiyetini alırız. Μάλλον καταλάβατε και χωρίς μετάφραση. Λέει για πόλεμο ο πρόεδρος της ποδοσφαιρικής ομάδας Ali Beköy. Ό,τι έκανα, είπε, το έκανα με πόλεμο. Μόνο με πόλεμο κερδίζεις. Όποιος κάνει πόλεμο κερδίζει. Πάει και παίρνει ένα μπουκάλι στο τέλος και το σπάει. Εμείς αυτό το σπάσαμε, είπε, και έτσι θα βγούμε στο γήπεδο και θα πάρουμε τη νίκη. Και η ομάδα έχασε 3-0. Αυτό ήταν το αποτέλεσμα. Αλλά το θέμα είναι ότι δεν είναι δουλειά του πρόεδρου μιας ομάδας, ποδοσφαιρικής ομάδας, να ανεβάσει το ηθικό των παικτών του με ένα τέτοιο τρόπο. Και λένε πολλοί εδώ ότι αυτό είναι δουλειά του προπονητή.
Έτσι είναι. Η δουλειά του προπονητή, η δουλειά του αρχηγού της ομάδος, δεν είναι όμως του προέδρου μιας ποδοσφαιρικής ομάδας. Και βεβαίως ξέρεις και την ίδια αυτή τη βδομάδα που πέρασε, κοιτώντας λίγο, προσπαθώντας να δω τι έχει γίνει στην Τουρκία, για παράδειγμα, υπήρχε κι άλλο επεισόδιο βίας που κυκλοφορεί σε ένα αγώνα στα Άδανα μεταξύ δύο ομάδων γυναικείων βόλεϊ, έτσι, μπήκανε μέσα φύλαθλοι. Κάτι δεν τους άρεσε στην εξέλιξη του αγώνα και πάρα πολλές από τις αθλήτες της μιας ομάδας ανέβασαν φωτογραφίες στο διαδίκτυο που δείχνουν πως έχουν μελανιές και λοιπά, μόλοπες, είχαν φάει ξύλο. Δηλαδή βλέπουμε ότι είναι ένα φαινόμενο, ότι υπάρχει ένα κοινωνικό φαινόμενο που προσπαθούν να το εξηγήσουν πολλοί. Και προσπαθήσαμε να συγκεντρώσουμε και κάποια στοιχεία ασφαλώς, να δούμε, είναι πάρα πολλά, δεν μπορούμε να κάνουμε αναφορά αυτή τη στιγμή σε τόσα επεισόδια που έχουν γίνει στην Τουρκία. Όμως θα σου πω ένα που θυμάμαι το 2005, γιατί είχαν εκείνη τη μέρα να περνάω από το γήπεδο του Μπεσικτάς μεταξύ και έβλεπα ολόκληρο το γήπεδο από πάνω την ώρα που έπαιζε η Μπεσικτάς με τη Ριζεσπορ. Και εκείνη την ώρα είχαν μαχαιρώσει ένα 16χρονο παιδί, ακόμα θυμάμαι αυτή την σκηνή, και που έβλεπα από ψηλά μια μεγάλη ομάδα αστυνομικών να τρέχουν προς ένα σημείο. Και εκεί σταμάτησε και ο ταξιτζής για λίγο και έλεγε «Μα τι συμβαίνει?» Και κοιτάγαμε αυτή την εικόνα. Μια ώρα μετά μάθαμε ότι μαχαίρωσαν ένα 16χρονο παιδί. Και ξέρεις επίσης φέτος, κοιτάζοντας, είναι νομίζω το τρίτο επεισόδιο, δηλαδή που έχει να κάνει με τη Super League. Νομίζω το Μάρτιο κάποια στιγμή σε έναν αγώνα μεταξύ άλλων δύο ομάδων, φύλαθλοι, έγινε ένα επεισόδιο μεταξύ φιλάθλων, μεταξύ φιλάθλων της Μπούστα Σπορ και της Άμετ Σπορ, και 6 φιλάθλοι, έγινε προσαγωγή 6 φιλάθλων. Το Σεπτέμβριο ένας φίλαθλος σε αγώνα της Μπεσίκτας μπήκε μέσα στο γήπεδο και κλώτσισε ένα από τους παίκτες της Μπεσίκτας. Δηλαδή υπάρχει μια σειρά από επεισοδίων βίας, αλλά υπάρχει και μια άλλη διάσταση που θα πρέπει λίγο να αναφερθούμε όσον αφορά το επεισόδιο που συζητάμε, το πρώτο βίντεο, έτσι, με τον πρόεδρο της Άνκαρα Γκιουτσού. Η διάσταση πολιτική. Διάσταση πολιτική πάντα υπάρχει βέβαια, και αυτή τη φορά το θέμα είναι ότι αυτός ο πρόεδρος, ο συγκεκριμένος, είχε το θράσος. Κάποιοι διερωτούνται γιατί είχε αυτό το θράσος να κατέβει στο γήπεδο και να γροντροκοπήσει τον διαιτητή. Μήπως επειδή ήταν πρώην βουλευτής στο κόμμα του Ταγίπ Ερντογάν, μήπως επειδή ήταν και ιδρυτικός τέλεχος του κυβερνώντος κόμματος ΑΚΕΠ. Αυτή είναι η πολιτική διάσταση, και την επομένη ασφαλώς να πούμε ότι την επομένη που έριξε τη γροθιά ασφαλώς το ΑΚΕΠ τον διέγραψε, και ο ίδιος ο Ταγίπ Ερντογάν καταδίκασε το επεισόδιο. Ναι, καταδίκασε το επεισόδιο και το είδαμε και στα ελληνικά μέσα, όπου παίρνει τηλέφωνο όταν πάει ο Υπουργός Εσωτερικών να επισκεφτεί τον διαιτητή στο νοσοκομείο, παίρνει τηλέφωνο με το κινητό του και του μιλάει να τα ακούσει όλη η Τουρκία, τον Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν να μιλάει και να δίνει τη συμπόνια του στον διαιτητή αυτό που συνέβησε. Έτσι. Υπήρχε η άμεση παρέμβαση. Ξέρει ο Ταγίπ Ερντογάν να παίζει με όλα αυτά, με την εικόνα του. Ξέρει να παίζει με όλα αυτά. Αλλά απλώς τίθεται ένα ζήτημα, και το ζήτημα είναι, ξέρεις, το ποδόσφαιρο γενικότερα. Όποιος ασχολείται με αυτό ιδιαίτερα και παντού, είναι διαχρονικό το πρόβλημα της βίας, έτσι. Είτε με οργανωμένους φιλάθλους, οπαδούς, είτε ξεφεύγουν μερικοί, είτε υπάρχουν άλλες διαστάσεις. Και στην Αγγλία, που θεωρείται παραδειγματική χώρα, ότι κάποια στιγμή επί Θάτσερ μπήκε μια τάξη, και εκεί πέρα έχουμε τα τελευταία χρόνια πάλι επεισόδια βίας. Δηλαδή κάθε φορά με νέες γενιές, και εξαρτάται και από το πολιτικό κλίμα και το κοινωνικό κλίμα, βλέπουμε ότι υπάρχουν συνεχή επεισόδια, και το τουρκικό ποδόσφαιρο όντως ιστορικά έχουμε διάφορα. Είπες εσύ ότι υπάρχει μεγάλο ζήτημα στην Τουρκία. Πολλοί είναι αυτοί που μιλάνε για σύψη, για καταστροφή, ότι χάνεται το ποδόσφαιρο. Φυσικά δεν είναι κάτι καινούργιο, όπως είπαμε. Είναι δεκαετίες που ζει αυτά τα πράγματα η Τουρκία. Όμως κάθε φορά που υπάρχει κάτι μεγάλο, όπως ήταν τώρα της περασμένης εβδομάδας, τίθεται θέμα για αλλαγή του νόμου.
και πάλι θα πάρουν νομοσχέδιο στην Βουλή. Έχει κάνει σχετικές δηλώσεις και ο Υπουργός Δικαιοσύνης για αυτό το θέμα. Θα πάνε νομοσχέδιο στη Βουλή, το ανακοίνωσε, και θα γίνει επαναξιολόγηση, όπως είπε, των ποινικών διατάξεων για όσους διαπράττουν ποινικές πράξεις στον αθλητισμό. Θα γίνει όμως, πάντα τίθεται αυτό το ερώτημα. Το συζητάνε και στο τέλος δεν γίνεται και τίποτα. Γίνεται κάτι και δεν αρκεί, γιατί νομίζω μου θυμίζει λιγάκι όλη η συζήτηση που γίνεται εδώ στην Ελλάδα κάθε φορά που γίνεται κάτι τέτοιο. Πάλι μιλάμε, βγαίνει ο Υπουργός Δικαιοσύνης, γίνεται μια ολόκληρη πολιτική συζήτηση στη Βουλή, στα παραθυράκια, όπου πάλι λέμε μα πήρατε μέτρα και δεν εφαρμόστηκαν. Μπορεί να εφαρμόστηκαν τα μέτρα, μπορεί να μην αρκούν, γιατί οι συνθήκες άλλαξαν. Εδώ πέρα, διαβάζοντας λιγάκι για την Τουρκία, μάθαμε ότι για παράδειγμα το 2018 η Super League είχε πάρει νέα μέτρα που απαγόρευσε από την έναρξη της ποδοσφαιριστικής περίοδου το φθινόπωρο του 2018 3.400 οπαδούς που είχαν στο παρελθόν, τους είχαν καταγράψει, τους είχαν φακελώσει, είχαν συμμετάσχει σε βίαιες πράξεις κατά τη διάρκεια αθλητικών, ποδοσφαιρικών και άλλων αγώνων και τους είχε απαγορευτεί είσοδος στα γήπεδα. Διαβάζουμε ότι κατά καιρούς προσπαθεί η Super League μαζί με τις εκάστοτε κυβερνήσεις να προβάλλει κώδικους συμπεριφοράς, καλής συμπεριφοράς, και άμα ξέρω εγώ σε αποκλείσουν να παρακολουθείς κάποιον αγώνα επειδή κάτι έκανες που δεν θα έπρεπε, σε αποκλείουν για 1 χρόνο, παλιότερα ήταν για 3 μήνες. Δηλαδή είναι μια συνεχή προσπάθεια, αλλά όπως διάβαζα επίσης, προσπαθούν να κάνουν και μια ανάλυση και ρωτάγανε διάφορους ακαδημαϊκούς, κοινωνιολόγους να εξηγήσουν, σου λέει ότι ουσιαστικά αυτό το φαινόμενο της σύψης, όπως το ανέφερε, γιατί αυτή είναι η λέξη, που το ζούμε στην Τουρκία, το ζούμε στην Ελλάδα, το ζούμε και σε πολλές άλλες χώρες. Είμαι σίγουρος και στην Κυπριακή Δημοκρατία υπάρχουν επεισόδια γύρω από το ποδόσφαιρο. Ασφαλώς. Είναι λίγο, έχει να κάνει με τη γενική κοινωνική κατάσταση. Και εδώ στη συγκεκριμένη τέτοια στην Τουρκία, όπου ακριβώς, δηλαδή είναι ο τρόπος, και ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια, πολλοί το εξηγούν έτσι, έχει να κάνει με τον τρόπο αν εφαρμόζονται οι νόμοι ή όχι, ή αν τελικά, επειδή ο νόμος φαίνεται να είναι ένας άνθρωπος, ένας άντρας, που αυτός κατά κάποιο τρόπο δίνει εντολές και μετά τρέχουν όλοι από τη δικαιοσύνη, οι υπουργοί του, τα πάντα και το κοινοβούλιο να εφαρμόσουν νόμους, να ψηφίσουν νόμους. Μήπως και αυτό επηρεάζει τον τρόπο που συμπεριφέρονται οι φίλαθλοι? Γιατί προσπαθεί να γίνεται μια ολόκληρη συζήτηση για το πώς ακριβώς μπορεί να σταματήσει αυτό, αλλά ξέρουμε ότι είναι ένα φαινόμενο που δυστυχώς δεν έχει τέλος. Και επίσης το φαινόμενο της βίας δεν είναι μόνο στο γήπεδο που το συναντούμε στην Τουρκία, αλλά σε πολλούς τομείς της κοινωνικής ζωής, και έχει και αυτό τον δικό του ρόλο. Γνωρίζουμε στοιχεία και με δίνονται συχνά πολλά στοιχεία για τη βία ενάντια στις γυναίκες, για τη βία ενάντια στα παιδιά, στην οικογενειακή βία. Επομένως όλα αυτά θα πρέπει να τα δει κάποιος συνδυαστικά. Ακριβώς. Ωραία. Νομίζω ότι τα είπαμε έτσι. Παρουσιάσαμε μια γενική εικόνα για το τι γίνεται και τι συζητιέται στην Τουρκία γύρω από αυτό το φαινόμενο. Τι λέμε? Λέμε εις το επανειδήν. Λαλούμεντα. Γεια σας.